Προς όλους αυτούς που αναρωτιούνται γιατί οι μουτζαχεντίν του ISIL δεν μπορούν να δράσουν στην Παλαιστίνη, να τους πω ότι φυσικά και μπορούν. Αν πάω εγώ εκεί και το Hannibal Lecter θα κάνω να μοιάζει με γατάκι. Αυτά τα ακραία λόγια ανήκουν στο Μισράτ Μπεκτάσεβιτς, ο οποίος συνελήφθη την περασμένη εβδομάδα στην Αλεξανδρούπολη και συμπεριλαμβάνονται στη δικογραφία που έχουν σχηματίσει οι αρχές σε βάρος του. Προέρχονται από ανάρτηση που είχε κάνει παλαιότερα στην προσωπική του σελίδα στο Facebook. Ο 29χρονος Μάξιμος, όπως είναι γνωστός στις μυστικές υπηρεσίες του πλανήτη, από το βαρύ βιογραφικό του κατηγορείται ότι είναι ένας από τους τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους, του Ιράκ και της Λεβαντίνης ή ISIL. Σύμφωνα με το Έθνος της Κυριακής, πηγές της Κατεχάκη διευκρίνησαν με νόημα ότι ενώ για τον 29χρονο έχει προβλεφθεί το μέτρο της διακριτικής επιτήρησης, οι αρχές ασφαλείας της Σουηδίας δεν ενημέρωσαν, αν και όφυλαν, τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές αρχές για τις κινήσεις του. Ο Μπεκτάσεβιτς και ο 20χρονος υπήκοος Ιεμένης που συνελήφθη μαζί του εντοπίστηκαν αρχικά στο σταθμό των ΤΕΛ. Οι δύο άνδρες κρίθηκαν ύποπτοι και ελέγχθησαν. Στην κατοχή τους βρέθηκαν δύο μαχαίρια και ένας αορτήρας πολεμικού όπλου. Όπως διαπιστώθηκε, είχαν φτάσει αεροπορικό στην Αθήνα από τη Σουηδία στις 22 Ιανουαρίου μέσω Κοπενχάγης, χρησιμοποιώντας τα νόμιμα σουηδικά τους διαβατήρια. Έμειναν δύο ημέρες στην Αθήνα και στη συνέχεια ταξίδεψαν για την Αλεξανδρούπολη με λεωφορείο του ΚΤΕΛ Εύρου με σκοπό να περάσουν στην Τουρκία με τελικό προορισμό τους στα εδάφη που βρίσκονται υπό τον έλεγχο του ISIS. Στην απολογία τους δεν παραδέχτηκαν σχέσεις με τζιχαντιστές, υποστηρίζοντας ότι έκαναν τουρισμό στην Ελλάδα. Έχουμε τα ίδια ενδιαφέροντα και κυρίως μας ενώνει η πίστη μας στο Θεό. Εγώ πήγα το φίλο μου στην Ακρόπολη, του έδειξα τον Παρθενώνα και του είπα: εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία. Τι να του πω τώρα που με φυλακίζουν για δύο μαχαίρια, φέρεται να είπε στην απολογία του. Ωστόσο, σε βάρος του εκδόθηκε ένταλμα προσωρινής κράτησης, αφού όπως αναφέρεται στη δικογραφία, κατηγορούνται ότι έχουν ενταχθεί σε ομάδα με διαρκή δράση στους τζιχαντιστές του ISIL. Η κατηγορία αυτή, σε συνδυασμό με τη διακεκριμένη οπλοκατοχή με σκοπό να προμηθεύσει τρομοκρατική οργάνωση, επισύει ποινή κάθειρξης έως και 20 έτη. Πήραμε ένα καλό αστέρι μαζί μας. Είναι Βόσνιος με σουηδικό διαβατήριο. Μπορεί να πηγαίνω έρχεται για να πολεμήσει για μας. Είναι ένα από τα μηνύματα που έχουν αλλιεύσει οι ειδικοί από την ψηφιακή ανάλυση μελών του ISIS στη Συρία. Σύμφωνα με τη δικογραφία, οι αρχές εκτιμούν ότι ο 29χρονος είχε ξαναταξιδέψει στη Συρία και είχε βρεθεί σε εδάφη που ελέγχει η οργάνωση ISIL. Επίσης, εκτιμάται ότι όταν συνελήφθη, είχε στρατολογήσει και τον 20χρονο συνταξιδιώτη του.